Μια εντυπωσιακή βραδιά με την ονομασία Red Dinner και φυσικά το κόκκινο χρώμα να κυριαρχεί διοργανώθηκε από τον σχεδιαστή μόδας Γιάννη Ψωμά σε γνωστό ξενοδοχείο της Αθήνας. Με το χρώμα του πάθους να κυριαρχεί, να γοητεύει, να μαγνητίζει και να μαγεύει, ο σχεδιαστής Γιάννης Ψωμάς διοργάνωσε ένα κόκκινο χριστουγεννιάτικο δείπνο σε γνωστό ξενοδοχείο της Αθήνας. Οι παρευρισκόμενοι απόλαυσαν εκλεκτά εδέσματα και πανέμορφα σύνολα, εμπνευσμένα όλα από το κόκκινο της φωτιάς. Με θέα την Ακρόπολη έχουμε ένα κόκκινο δείπνο. Κόκκινο δείπνο με κόκκινη μόδα, δεν θα λείψει μόδα σήμερα. Θα παρουσιάσει ο Γιάννης Ψωμάς κόκκινες δημιουργίες σε βραδινά με υπέροχα κοσμήματα του Jones Bailey. Τα φορέματα που βλέπετε ράβονται όλα στο μικρότερο ατελιέ της Αθήνας που βρίσκεται στην οδό Βουκουρεστίου και το κάθε ένα από αυτά είναι ξεχωριστό αφού προορίζεται για μία μόνο γυναίκα. Ο χώρος είναι μικρός, γλυκός, τους αρέσει, νιώθουν πολύ ευχάριστα και ακριβώς επειδή είναι πολύ μικρός ο χώρος αισθάνονται και πιο έτσι οικία, πιο χαριτωμένα. Για την κάθε μία προσπαθώ να σχεδιάσω αυτό που θα έπρεπε να βάλει. Τα αποτελέσματα συνήθως είναι πάρα πολύ καλά, είναι πολύ ευχαριστημένες. Φυσικά το κάθε ξεχωριστό φόρεμα χρειάζεται και το κατάλληλο κόσμημα.